Γιατί λες πως φιλείς το χώμα που πατώ. Εγώ θέλω σκότωμα. Είμαι τόσο κουρασμένη. Αν μπορούσα να ξεκουραστώ. Αν μπορούσα να ησυχάσω. Είμαι γλάρος. Όχι. Άλλο ήθελα να πω. Είμαι ηθοποιός. Μάλιστα. Είναι κι αυτός εδώ. Καλά. Ας είναι. Δεν πειράζει. Δεν πίστευε στο θέατρο. Πάντα γελούσε με τα όνειρά μου. Ώσπου σιγά σιγά έπαψα κι εγώ να πιστεύω. Έχασα το θάρρος μου. Έπειτα οι αμφιβολίες για την αγάπη του. Η ζήλια, ο φόβος και η αγωνία για το παιδί μου. Έγινα ποταπή, ασήμαντη. Έπαιζα κουτά. Δεν ήξερα τι να κάνω τα χέρια μου. Δεν ήξερα να σταθώ στη σκηνή. Δεν μπορούσα να κανονίσω τη φωνή μου. Εσύ δεν μπορείς να φανταστείς τι νιώθει εκείνος που ξέρει πως παίζει ελεεινά. Είμαι ένας γλάρος. Όχι, δεν είναι αυτό. Θυμάσαι που σκότωσες κάποτε ένα γλάρο. Ένας άνθρωπος πέρασε κατά τύχη, τον είδε και μη έχοντας τίποτα άλλο να κάνει, τον κατέστρεψε. Ένα θέμα για μικρό διήγημα. Όχι, δεν είναι αυτό. Μόνο που τι έλεγα. Για τη σκηνή. Ναι, τώρα πια δεν είμαι έτσι. Τώρα πια είμαι μια πραγματική ηθοποιός. Παίζω με πάθος, με ενθουσιασμό. Μεθώ πάνω στη σκηνή. Νιώθω πως είμαι ωραία. Και τώρα, αφού του βρίσκομαι εδώ, περπατώ τριγύρω και σκέφτομαι και νιώθω πως η ψυχή μου γίνεται κάθε μέρα και πιο δυνατή. Τώρα το ξέρω, το καταλαβαίνω, Κώστια. Πως τη δουλειά μας, στο παίξιμο ή στο γράψιμο, εκείνο που αξίζει δεν είναι η φήμη. Δεν είναι η δόξα. Μήτε εκείνα που ονειρευόμαστε. Αλλά το να μάθεις πώς να κάνεις υπομονή. Να μάθεις να σηκώνεις το σταυρό σου και να έχεις πίστη. Εγώ τώρα πιστεύω. Και αυτό με κάνει να πονώ λιγότερο. Και όταν σκέφτομαι την τέχνη μου, την αποστολή μου, δεν φοβάμαι τη ζωή.